Ξεκίνησαν σήμερα τα play-offs στο πρωτάθλημα μας. Παίξαμε επίσημο παιχνίδι μετά από 4 εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος. Μεσολάβησαν και οι γιορτές. Είχα μια αμφιβολία σε τι κατάσταση θα είναι η ομάδα. Είχαμε και κάποιους τερματισμούς. Παίξαμε και κάποια δυνατά φιλικά. Παρ' όλα αυτά, άλλο τα φιλικά, άλλο τα επίσημα παιχνίδια. Ξεκινήσαμε όχι τόσο καλά, πάνω το περιμέναμε αυτό. Σιγά σιγά πιστεύουμε βρήκαμε το ρυθμό μας και κερδίσαμε δίκαια. Ιδιαίτερα είμαι ευχαριστημένος από τα μικρά παιδιά, να τα πω έτσι. Από τα παιδιά που είναι το φιλικό και το παιδικό που έχουμε έναν παίχτη. Γενικά πιστεύω ότι όλα η ομάδα. Τετάρτη θα παίξουμε, θα πάμε στην Κομοτηνή. Πιστεύω πρέπει να κερδίσουμε για να προκριθούμε στο Final Four.